Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φανταστικό κέικ βανίλια με γέμιση σοκολάτας. Φανταστικό, να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με την κρέμα. Έτσι, σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε ένα ζαχαρούχο γάλα. Μία συσκευασία δηλαδή ζαχαρούχο, 90 γραμμάρια κακάο σκόνη, ωραία, θα ανακατέψουμε καλά. Θα ρίξουμε 400 γραμμάρια γάλα και θα το βάλουμε σε χαμηλή φωτιά. Ανακατεύουμε. Θέλουμε να έρθει βρασμός. Κοιτάξτε πόσο ωραία γίνεται. Ο χρόνος βρασμός είναι γύρω στα 2 με 3 λεπτά. Θα κλείσουμε τη φωτιά μας. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα. Θα την ρίξουμε μέσα να λιώσει και θα ρίξουμε και 50 γραμμάρια βούτυρο. Θα ανακατέψουμε καλά. Να λιώσει η σοκολάτα και το βούτυρο. Λοιπόν, εφόσον έχει λιώσει η σοκολάτα και το βούτυρο, ανάβουμε πάλι τη φωτιά πολύ χαμηλά και συνεχίζουμε το βρασμό μέχρι να πήξει καλά. Θέλουμε να φύγει η υγρασία. Εντάξει, επειδή είναι μια πολύ φθηνή κρέμα, δεν έχει μέσα ούτε κρέμας γάλακτος, δεν έχει ούτε βούτυρο, έτσι έχει πάρα πολύ λίγο βούτυρο. Θέλει λίγο βράσιμο παραπάνω για να μπορέσει να πήξει η τέτοια. Εάν σε περίπτωση βιάζεστε και δεν θέλετε να περιμένετε, θα διπλασιάσετε τη σοκολάτα. Δηλαδή αντί για 200 γραμμάρια κουβερτούρα θα βάλετε 400 γραμμάρια. Εκεί θα σας πήξει. Ή θα περιμένετε να πήξει εφόσον φύγει η πολλή υγρασία. Έτσι. Λοιπόν, η υφή της πρέπει να είναι έτσι. Βλέπετε. Ούτως ώστε όταν θα μπει στο ψυγείο, κοιτάξτε, όταν θα μπει στο ψυγείο να κρυώσει και να γίνει μια ωραία κρέμα η οποία στέκεται. Λοιπόν, πάμε να τη βάλουμε τώρα σε ένα μπολ. Βλέπετε πως πίζει, κοιτάξτε, στέκεται. Έτσι πρέπει να την εφήσετε. Οπότε βράσιμο ξανά περίπου για 8 λεπτά, 7. Λοιπόν, θα πάρουμε μια μεμβράνη. Θα την ακουμπήσουμε πάνω στην κρέμα και θα μπει στο ψυγείο να κρυώσει καλά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το κέικ. Λοιπόν, θα βάλουμε 5 αυγά, 300 γραμμάρια ζάχαρη. Μπορείτε να βάλετε και 250 όσοι θέλετε να μειώσετε λίγο ζάχαρη. Εντάξει. Μία τσιμπιά αλάτι. Πάμε να χτυπήσουμε καλά, να αφρατέψει το μείγμα μας. Σε αυτό το σημείο ανάβουμε το φούρνο μας 160 βαθμούς αέρα. Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια, έτσι, σε υγρή μορφή. Εάν δεν έχετε βανίλια σε υγρή μορφή θα βάλετε 2 κάψουλες.
200 γραμμάρια σπορέλαιο και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Πάμε να βάλουμε το γάλα και το αλεύρι μας σταδιακά στο μείγμα μας. Εδώ έχω 2 24 ταψιά, στα οποία έχω ρίξει λίγο σπορέλαιο και έχω βάλει λαδόκολλα. Εντάξει. Θα ρίξουμε τα μείγματά μας. Θα βάλουμε μία πετσέτα ή κάτι κάτω. Θα χτυπήσουμε λιγάκι. Θέλουμε να φύγουν τυχόν φουσκαλίτσες που μπορεί να έχει. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Ψησίματος για τα παντισπάνια ήταν 30 λεπτά. Εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε ένα κάτω. Εγώ θα βάλω τσέρκι, εσείς μπορείτε να μην βάλετε, γιατί η σοκολάτα είναι ήδη αρκετά πηχτή που δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, τώρα μπορείτε να το ραντίσετε με λίγο γάλα. Μπορείτε να το ραντίσετε με λίγο σιρόπι που μπορεί να σας έχει μείνει από κάποιο γλυκό του κουταλιού, ή μπορεί και να το αφήσετε και έτσι όπως είναι. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εδώ είναι η κρέμα που θα βάλουμε. Έχει σφίξει. Λοιπόν, μην την αφήσετε πάρα πολύ στο ψυγείο, έτσι, γιατί θα σας σφίξει. Μιλάω για τη σοκολάτα, για την κρέμα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας σφίξει, μπορείτε να την αφήσετε λίγο σε θερμοκρασία δωματίου και θα γίνει έτσι όπως την βλέπετε τώρα. Θα πάρουμε το άλλο παντεσπάνι. Θα πιέσουμε καλά να πάει να καθίσει η σοκολάτα παντού. Όπως βλέπετε έβγαλα το τσέρκι. Πάμε τώρα να διορθώσουμε και να καλύψουμε τυχόν ατέλειες. Θα καλύψουμε και το πάνω μέρος. Καλό είναι να το αφήσετε έτσι άγριο. Δεν θέλουμε να δουλέψουμε καθόλου μύτες κορνέ. Εντάξει, τώρα πείτε μου ποιος μπορεί να αντισταθεί σε ένα τέτοιο κέικ, έτσι. Λοιπόν, στην αρχή του βίντεο θα το βρείτε και κομμένο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!